Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα πούμε δύο πράγματα για το Despacito. Καταρχάς, για ποιο λόγο δεν κάνω τόσο συχνά βίντεο. Λοιπόν, υπάρχει ζέστη. Για να βγει ένα βίντεο χωρίς να ακούγεται τα τζίκια, δεν ξέρω, ακούγεται εκεί πάλι παρότι έχω κλείσει τα παράθυρα. Δεν τα έχω κλείσει όλα όμως στο σπίτι, οπότε ακούγεται κάποια πράγματα. Δεν μπορώ να κλείσω το παράθυρο γιατί θα πεθάνω στη ζέστη. Δεν μπορώ να έχω τον ανεμιστήρα ανοιχτό συνέχεια γιατί θα ακούγεται. Και γενικά υπάρχει ένα πρόβλημα. Ναι, υπάρχει ένα πρόβλημα με το να κάνω βίντεο. Τώρα, το Despacito. Θα πούμε λίγο γιατί έχει γίνει το πιο γνωστό τραγούδι. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι έχει γίνει το πιο γνωστό τραγούδι επειδή πλέον τα πιο γνωστά τραγούδια έχουν αρχίσει ήδη να βγαίνουν μόνο επειδή είναι χορευτικά. Και πλέον τα τραγούδια που γίνονται γνωστά θα αρχίσουν τα τραγούδια που γίνονται γνωστά μάλλον θα είναι πιο πολύ ισπανόφωνα. Ισπανόφωνα, δεν ξέρω τι. Πορτορίκο, από το Πορτορίκο αυτό δεν ξέρω τι ακριβώς. Θα είναι πλέον πιο ισπανόφωνα. Αυτή είναι η γνώμη μου. Θα συνεχίσουμε να σας πούμε τι άλλο. Ναι, οκ, ισπανόφωνα. Αλλά γιατί να είναι ισπανόφωνα? Εγώ πιστεύω ότι οι ισπανόφωνα μπορεί να είναι γιατί τα ισπανικά τραγούδια είναι γρήγορα, έχουν ένα ωραίο ρυθμό και γι' αυτό μπορεί να αρχίσουν τα ισπανόφωνα τραγούδια για να είναι γνωστά. Πάμε να εξηγήσουμε τώρα έναν άλλο λόγο. Μάλλον όχι έναν άλλο λόγο, ένα άλλο σημείο του Despacito που γίνεται καθημερινώς πιο γνωστό. Πλέον νομίζω το ξέρουν όλοι, το λέω. Έχει περίπου 5 δισεκατομμύρια προβολές. Ναι, γιατί έχει 5 δισεκατομμύρια προβολές? Γιατί πλέον ό,τι γίνεται γνωστό είναι γνωστό στο ίντερνετ και παίρνει views ασταμάτητα. Όπως αυτό δεν ήταν τόσο παλιά, στο YouTube ειδικά. Ας πούμε το I'm in love with the shape of you. Πήρε προβολές, μια χαρά. Είναι γνωστό. Ό,τι πλέον γίνεται γνωστό παίζεται στο YouTube πάρα πολύ. Και κάθε χρόνο θα γίνεται περισσότερο από τα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή το Despacito σε μερικά χρόνια θα έχει. Όχι το Despacito, ένα άλλο τραγούδι σαν το Despacito που είναι γνωστό θα έχει πολλά περισσότερα views από το Despacito. Έτσι θα γίνεται πλέον, είναι σίγουρο. Τώρα, ποιος ξέρει ακριβώς τα λόγια? Κανένας. Όλοι τραγουδάνε το Despacito και είμαστε σαν καθυστερημένοι. Είμαστε κάπως Despacito, Despacito, respira tu cielo, Despacito, quiero Despacito, uno Despacito, Despacito. Δεν ξέρει κανείς. Τίποτα. Τώρα, ό,τι είχε ακούγονται δεν μπορώ να του σταματήσω από εδώ πέρα γιατί δεν μπορώ να κλείσω το παράθυρο. Ήδη έχω αρχίσει να πεθαίνω τη ζέστη. Με καταλαβαίνετε. Πάει αυτό. Ούτε να τραγουδήσουμε μπορούμε να το Despacito. Ναι! Και έτσι θα είμαστε από εδώ και πέρα σε όλα τα τραγουδιά που θα είναι ισπανόφωνα. Γιατί θα βγουν πολλά ισπανόφωνα. Έτσι πιστεύω. Θα βγουν πολλά ισπανόφωνα τραγουδιά που θα είναι έτσι. Τώρα, πάμε σε ένα άλλο θέμα. Μια κυρία που ηχογραφούσε τον άντρα της να ροχαλίζει επί 4 χρόνια. Μια γιαγιά, μάλλον σχεδόν μια γιαγιά. Με τη βοήθεια του ανιψιού της, έβγαλε ένα βίντεο. Το Despacito with snoring. Despacito με ροχαλιτό. Ήταν ωραίο βίντεο για μένα. Αλλά πάμε να το δούμε. Να δείτε κι εσείς, να πείτε τη γνώμη σας, για όσοι δεν το ξέρετε. Έχει περίπου 1,7 προβολές. Εκατομμύρια 1,7, έτσι. Αυτό εννοούσα. Ναι. Estuve filmando a mi marido cada vez que roncaba por 4 años, mezclándolo de una forma especial. Con la ayuda de mi sobrino, salió esto. Espero lo disfrute. Ναι, ξέρω. Δεν ήταν εικόνα πλήρες, δεν φάνηκε ολόκληρος. Να φαίνονται τα κοιλιά του, αλλά δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Φλιμόρα είμαστε εδώ πέρα. Δεν έχει σημασία. Λοιπόν, σημασία έχει τι ακούσετε. Κανονικά το βίντεο θα υπάρχει link άμα θέλετε. Ναι, βασικά όχι, θα υπάρχει link για να το δείτε. Άμα θέλετε πλήρες εικόνα του, να φαίνεται όλο το προσωπάκι αυτού. Αλλά εντάξει, δεν έχει σημασία αυτό. Σημασία έχει το τι.
το τι. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό το πράγμα που βλέπω. Τι ήταν αυτό. Τι ήταν αυτό. Εντάξει, πέρα από την πλάκα ήταν πολύ αστείο. Ήταν πολύ ωραίο, είχε πολύ πλάκα. Αλλά τι είναι αυτό. Πώς το σκεφτήκαν οι άνθρωποι. Μιλάμε φοβερή, έτσι. Τι είναι αυτό. Εντάξει, είχε πλάκα, αλλά τι είναι αυτό. Σοβαρά μιλάμε. Τέλος πάντων, αυτό είναι το βίντεο. Δεν ξέρω αν σας άρεσε, δεν έχω και πολύ χρόνο, δεν μπορώ να κάνω πολλά βίντεο. Δεν ξέρω πότε θα ξανακάνω βίντεο σε κάνα 5-6 μέρες. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ που το είδατε. Γεια!